Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μας παρέα. Κοιτάξτε πως είμαι, ξέρετε γιατί είμαι έτσι, γιατί θα φτιάξουμε αυτό. Ωραίο, δεν είναι πάρα πολύ όμορφο και για μικρές κοριτσάκια δηλαδή, και για μεγάλους. Και μπορεί να γίνει εκτός από τα κρυσταλλάκια, εγώ το έχω κάνει με κρύσταλλα αυτό. Με κρυσταλλάκια τα οποία υπάρχουν σε πάρα πολλά χρώματα, μπορείτε να κάνετε ό,τι συνδυασμό θέλετε. Μπέστε μέσα στο site, υπάρχουν και μπορείτε να κάνετε ό,τι συνδυασμό θέλετε. Και επίσης γίνονται και με βαμβακερό ύφασμα, νήμα, εάν κάποιος δεν θέλει να βάλει κρυσταλλάκι. Ένα λεπτό. Λοιπόν, υπάρχει και το Elegance. Υπάρχει και αυτό, το οποίο είναι σε πιο βαμβακερό, εάν κάποιος δεν θέλει τόσο πολύ γυαλάδα. Ή υπάρχει μετά και το Jean ή το Performance, το Glamorous, το οποίο είναι βαμβακερό νήμα και μπορεί και με εκείνο να γίνει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να γυαλίζει. Αλλά εμένα μου άρεσε. Λοιπόν, το βγάζουμε για να το δούμε. Είναι το κρυσταλλάκι και πίσω υπάρχει αυτό, βλέπετε, το οποίο ράβεται εδώ και εδώ έχει τρυπούλα και είναι έτοιμο το φιωγκάκι μας. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο? Να το. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Πάμε, φύγαμε. Παίρνουμε το γκρίνι ματάκι μας. Και βάζουμε 63 θηλιές στο βελονάκι μας. 63. Θα κάνουμε το μεγάλο το κομμάτι τώρα, έτσι. Λοιπόν, βάλτε μου 63. Λοιπόν, παίρνουμε και πατάμε στο 5ο από το βελονάκι. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Ένα στον αέρα. Πηδάμε ένα, αυτό το έχουμε πλέξει, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Θα κάνουμε δηλαδή γεφυρούλες. Ένα στον αέρα πάλι, πηδάμε ένα, μπαίνουμε δίπλα και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Ένα στον αέρα, παίρνουμε, πηδάμε το επόμενο, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι. Οπ, να μπούμε, ένα λεπτό. Εκεί. Είναι και πολύ εύκολο και πολύ όμορφο. Ένα, πηδάμε ένα, μπαίνουμε στο επόμενο και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι το τέλος της σειράς. Μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειράς, πριν το τέλος δηλαδή, θα ανοίξω για να σας δείξω το γύρισμα. Φτάσαμε και στο τέλος, κάναμε ένα στον αέρα, μπαίνουμε και εδώ και κάνουμε το τελευταίο μας. Έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5. Γυρίζουμε και μπαίνουμε εδώ. Να το. Ένα στον αέρα πάνω από αυτό. Το πατάμε πάνω στα προηγούμενα ποδαράκια. Ένα στον αέρα. Πατάμε εδώ. Οπ. Εκεί. Ένα στον αέρα πάλι. Πατάμε εδώ. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, μόλις φτάσουμε στην άλλη μεριά, τώρα θα σας δείξω, ένα στον αέρα. Είναι πολύ εύκολο, δεν είναι τίποτα, γεφυρούλες είναι. Εκεί, έτσι πάμε συνέχεια. Το ίδιο λοιπόν κάνουμε και εδώ. Πατάμε εδώ μόλις φτάσουμε, εδώ πέρα πάνω, κάνουμε 5 στον αέρα και πατάμε πάλι εδώ πάνω και συνεχίζουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή κάνουμε συνεχώς αυτό το πράγμα. Αυτό θέλω να μου κάνετε, να το, είναι 8 σειρούλες. 4, 5, 6, 7, 8 σειρούλες. Για να κάνουμε το βασικό κομμάτι του φιόγκου μας, έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε αυτό και θα μου το κάνετε 8 σειρούλες. Και ανοίγω μετά για να κάνουμε το μεσαίο και τα από κάτω του. Κάναμε λοιπόν τις 8 σειρές, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 σειρούλες. Εδώ έχουμε τελειώσει. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Το κάνουμε έτσι. Το φέρνουμε ίσια ωραία. Βάζουμε το βελονάκι εδώ. Και πάμε να πιάσουμε την τελευταία θηλίτσα από την άλλη μεριά. Εκεί. Την τραβάμε και το κλείνουμε για να την ενώσουμε. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα μέσα σε κάθε καινούλι και μέσα σε κάθε
σπαγκάκι για να ενώσουμε τα δύο κομματάκια. Ένα μέσα στο κενό και ένα στα σπαγκάκια του. Έτσι λοιπόν, πάμε σιγά σιγά προσεκτικά για να μας έρθει ίσια ωραία. Εκεί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Εκεί λοιπόν τελειώνουμε. Ωραία, τελειώσαμε. Και στο τελευταίο, εδώ και πίσω. Και τέλος, το κόβουμε. Πάμε τώρα λοιπόν να στερεώσουμε τις κλωστούλες μας, έτσι. Μόλις στερεώσουμε τις κλωστούλες μας, το ψαλιδάκι για να μην ενοχλεί, μόλις στερεώσουμε τις κλωστούλες μας, το γυρνάμε από την καλή πλευρά. Είναι αυτή, έτσι. Λοιπόν, πάω να στερεώσω τις κλωστούλες και ανοίγω να συνεχίσουμε, έτσι. Αυτός λοιπόν είναι ο φιόγκος μας. Εδώ θα το σουρώσουμε και το μέγεθός του νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε το μεσαίο κομματάκι. Παίρνουμε το άλλο χρώμα. Εσείς μπορεί να μην θέλετε να το βάλετε σε χρυσό. Οτιδήποτε, διχρωμία καλύτερα για να είναι πιο χαριτωμένος. Λοιπόν. Και βάζουμε 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Παίρνουμε και μπαίνουμε στο τέταρτο. Και κάναμε το πρώτο μας, έτσι. Ένα στον αέρα, ακριβώς ό,τι κάναμε στο άλλο. Πηδάμε ένα, κάνουμε το δεύτερο. Ένα στον αέρα, παίρνουμε, πηδάμε ένα, κάνουμε το τρίτο. Θέλουμε να έχουμε λοιπόν 3 καμαρούλες. Τις καμάρες μας. Να το. Βλέπετε 3. Δεν χρειάζεται παραπάνω. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν. Όχι, 5. Λάθος. Λοιπόν, πατάμε εδώ. Πάνω από το άλλο. Ένα στον αέρα. Ξανά πάλι πάνω από το άλλο. Ποδαράκι. Ένα στον αέρα. Και πατάμε και στο τρίτο ποδαράκι μας εδώ. Στο τρίτο γαϊτανάκι στον αέρα. Λοιπόν. 1, 2, 3, 4. Πάλι μέσα. Ένα στον αέρα. Ένα πάνω από εδώ. Ένα και στο τρίτο. Γιατί βάζουμε, εδώ πάτησα στο τέταρτο. Κάναμε λάθος. Γιατί τα 3 αντιστοιχούν στο ποδαράκι. Το τέταρτο είναι το ένα στον αέρα. Άρα στο τρίτο πρέπει να μπούμε για να γίνει ίδιο με τα υπόλοιπα. Βλέπετε. Λοιπόν, 1, 2, 3. Αυτό είναι το ποδαράκι μας. Και ένα που κάνουμε στα ενδιάμεσα. 4. Πάμε. Ένα πάνω από εδώ. Ένα στον αέρα. Ένα εδώ. Ένα στον αέρα. Και ένα, 2 στο τρίτο. Ωραία. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο ακριβώς, εδώ έχουμε πόσες σειρούλες, 1, 2, 3, 4. Θα μου κάνετε 8 σειρούλες, θα είναι αυτό που θα το σφίξουμε για να πιάσουμε το φιωγκάκι μας, έτσι. 8 σειρούλες, εμείς έχουμε κάνει εδώ 4, μου κάνετε άλλες 4. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό, το πάμε εδώ, σφίγγουμε το φιόγκο μας, το γυρίζουμε εδώ, καλά. Εντάξει, εκεί. Από αυτή την πλευρά. Να το. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Στο πρώτο γαϊτανάκι εδώ. Και πιάνουμε και αυτό. Και το περνάμε από μέσα και το σφίγγουμε. Πάμε τώρα στο επόμενο.
όπως κάναμε προηγουμένως. Και πλέκουμε. Ενώνουμε τα δύο κομματάκια για να σφίξουμε το φιωγκάκι μας, έτσι. Ωραία. Εκεί το σφίξαμε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε ένα στον αέρα. Το κόβουμε. Και στερεώνουμε τα σπαγκάκια από μέσα. Να το δεν είναι πολύ ωραίος? Νάτος. Κοιτάξτε τι ωραίο σου βγαίνει. Λοιπόν, πάω να στερεώσω τα σπαγκάκια μου. Στερεώστε τα κι εσείς. Έτσι. Και ανοίγω. Λοιπόν, πάμε τώρα να του κάνουμε το κάτω του μέρος του φιόγκου μας. Να τον ομορφύνουμε δηλαδή. Λοιπόν, βάζουμε 50 θηλίτσες. Μου βάζετε 50, έτσι. Βάλαμε 50. Πώς μετράμε? Τα 3 εδώ αντιστοιχούν στο ποδαράκι μας και ένα στο γυρισμά μας. Άρα πατάμε στο 5ο. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει την πρώτη μας καμαρούλα. Ένα στον αέρα, κανονικά όπως κάναμε προηγουμένως. Πηδάμε ένα, πάμε εδώ και κάνουμε τη δεύτερη καμαρούλα μας. Ένα στον αέρα, πηδάμε εδώ, πάμε εδώ και κάνουμε την τρίτη. Μέχρι το τέλος της σειράς μας θα πάμε έτσι ακριβώς. Μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας θα γυρίσουμε με 4 όπως κάναμε σε όλα τα προηγούμενα κομμάτια του φιόγκου μας και θα κάνουμε 2 σειρούλες, δηλαδή αυτή και άλλη μία σειρούλα και τελείωσε το κάτω μας μέρος. Λοιπόν, κάντε με αυτή τη σειρούλα και άλλη μία σειρούλα. Αυτό. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρούλα μας. Περνάμε αυτό από μέσα για να το στερεώσουμε. Ωραία. Το κάνουμε καλά γιατί θα το κόψουμε σύριζα. Εκεί. Το τραβάμε να πάει πολύ κάτω. Και το κόβουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το κομμάτι μας στο κάτω. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Πάμε εδώ. Το περνάμε ωραία από μέσα προσεκτικά. Τραβάμε και λίγο να σηκωθεί το άλλο. Εκεί. Και το φέρνουμε κάτω. Εκεί. Είναι ίδια. Είναι ίσια. Είναι. Λοιπόν, το στρώνουμε αυτό. Να μην μας το μαζέψει. Δεν θέλουμε. Εκεί. Ωραία. Αφού λοιπόν το φέραμε εκεί, κάνουμε και αν θέλουμε, αλλιώς στέκεται και μόνο του, ένα κόμπο. Και ο φιόγκος μας είναι έτοιμος. Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να πάρουμε αυτό το κομματάκι. Τώρα εσείς μπορεί να πάρετε και το άλλο το κλακ που κάνει έτσι. Εγώ επειδή έχω τέτοια, βάζω τέτοια. Έτσι. Λοιπόν, πάμε από την ανάποδη. Το περνάμε από μέσα αυτό όλο. Το κλείνουμε. Και εδώ έχει κάτι τρυπούλες. Εδώ έχει μια τρυπούλα και εδώ έχει άλλη μια τρυπούλα. Παίρνουμε λοιπόν τη βελόνιτσα και την κλωστούλα μας και επειδή θέλω να είναι πολύ σταθερό, εγώ έχω βάλει την άσπρη κλωστούλα η οποία δεν θα φαίνεται βέβαια κιόλας. Λοιπόν, έρχομαι από μέσα για να μην φαίνεται εκεί. Πιάνω εδώ το ένα μέρος, όχι και τα δύο του φιόγκου μου, έτσι. Το πιέζω να μπει μέσα να μην φαίνεται καθόλου. Εκεί. Έρχομαι εδώ λοιπόν και αρχίζω να ράβω καλά. Εκεί. Αν και δεν έχει ανάγκη, είναι πολύ χοντρή κλωστή, δεν πρόκειται να πάθει κάτι. Λοιπόν, το στερεώνω. Και πάω και ράβω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο από την άλλη πλευρά.
Ο φιόγκος μας είναι έτοιμος, νάτος, δεν είναι πολύ ωραίος και πίσω ραμμένος, κοιτάξτε, ωραία. Και αυτό μετά το πιέζουμε, ανοίγει, το περνάμε στα μαλάκια μας και το κλείνουμε. Αυτό είναι. Λοιπόν, σας το είχα δείξει τα μαλάκια, άμα θέλουμε τα μαζεύουμε λίγο πίσω και τον βάζουμε εδώ, έτσι. Και είναι έτσι ο φιόγκος μας. Δεν είναι πολύ όμορφος? Και για μικρά παιδιά και για μεγάλους. Εν τω μεταξύ αυτός ο φιόγκος μπορεί να μπει και πάνω σε κορδέλα παιδική. Ακριβώς ο ίδιος να κολλήσει πάνω σε κορδέλα παιδική. Έχουμε κάνει κορδέλα παιδική με λουλούδι. Μπορεί όμως αντί το λουλούδι να μπει και ο φιόγκος. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα με αυτό το φιόγκο, έτσι. Ή να μπει μπροστά σε μπλουζίτσα, σε οτιδήποτε, με την ίδια τεχνική. Απλώς θα ραφτεί, τίποτα άλλο, απλώς δεν θα μπει το πίσω. Σε πάρα πολύ ωραία χρώματα τα κρυσταλλάκια, αλλά είπαμε ότι μπορούμε να το κάνουμε και με το elegance, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι μας, ξέρετε τι θα κάνετε. Όσοι δεν το έχετε κάνει, θα το έχετε κάνει όμως, γιατί μεγαλώνει η παρέα μας και χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή πρώτα απ' όλα, θα πατήσετε το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα κάνετε την εγγραφή αν θέλετε TikTok, Instagram, Facebook, που είναι ακριβώς πλέξιμο, ράψιμο και έντοιμα θα το βρείτε κανονικά. Και για όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε, μπορείτε να μπείτε στο site μας, pleximoraψimokendima.gr και να παραγγείλετε ό,τι θέλετε. Για απορίες, μηνύματα, σχόλια, αυτά, εγώ είμαι διαθέσιμη, τηλέφωνο, ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να με πάρετε. Έτσι. Προσπαθώ να απαντάω σε όλα τα σχόλια και όλα τα μηνύματα, όσο μπορώ. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε καλά. Φιλάκια πολλά!